Πώς θα πούμε τι κοιτάζω, σε βγάζω. Λομποδίδιο ρουφιάνε! Έχω μάθει μέσα. Ωραία. Αυτή είναι πιο εύκολη. Το γάμα 2. Λομποδίδιο. Το γάμα 2, παιδιά, θεώρησε την ενότητα αυτή πιο εύκολη. Το γάμα 2 είναι για τα πανεπιστήμια. Τρώχε την ενότητα το άτομα έτσι. Αι, αι! Ω, κουκλί, κουκλί. Θα παίξει λίγο με Γιάννη, τώρα τι ώρα είπαμε. Μην τολμήσεις να παίξεις φωτογραφία, απαγορεύεται. Είναι παιδιά προσωπικά και κουβέντα, Γιάννη. Θα είμαστε τι να παίξεις φωτογραφία. Και απόδειξα μου δύο ψέματα. Απόδειξα. Τα αποδείξω. Για γράφω. Όχι! Βάλτε ότι κάνω αποκρυπτογράφηση. Κλείστε τα κινητά μας αποσίες.